Οι εθελοντές δουλεύουν σκληρά. Η μικρή αξίνη του παππού, αυτή την έχω εγώ. Ο Γιάννης, και εδώ είναι ένα δείγμα από σκαλίσματα που κάνανε ο κόσμος το 1959. Το χωριό, αλλά από τον ήλιο δεν πολύ φαίνεται. Γράφει 12 μήνες θαλάσσια υπηρεσία το πολιτήριο. Θα έπρεπε να γράφει οδηγός. Η Γάνη. Όπως λέει και ο Γιωργαλάς, είναι από τους μόνους αμαρόστοτους δρόμους. Να πω και αυτό. Αυτό είναι ένα δείγμα που δεν είναι από καλλιτέχνες. Γιατί αυτό το πατιά. Είναι Κοσμάς. Θα σου δείξω μετά. Το κάπα. Ναι. Θα σου δείξω μετά και το άλλο. Αυτό δεν είναι δείγμα με ονόματα, δεν είναι καλλιτεχνικό όπως το προηγούμενο που ήταν με σκάλισμα. Είναι επιπεβεραμένος με τιμάρια. Από την πολλή δουλειά Κακιανού φύγαν τα κορδόνια. Λίγο καλά. Ο Μάκης ο Αντριώτης 2 έστειλε, είδες, Ο Μάκης έστειλε συνεργείο, 2.